Συνεχίζουμε με το δεύτερο μέρος της ομολογίας των αδελφών μας Χρήστο και Ευαγγελιός Χρήστου. Θέλουμε να ακούσουμε βέβαια και στη συνέχεια τη ομολογία της αδελφής μας Ευαγγελιός, πώς ο Θεός ενήργησε μέσα στη ζωή της, πώς βοήθησε να αντιμετωπίσει όλη αυτή την κατάσταση που είχε δημιουργηθεί μέσα στο σπίτι της με την αντίδραση βέβαια του άντρα της και να μας εξιστορήσει έτσι τα γεγονότα πώς έγιναν στη συνέχεια. Αδελφή Ευαγγελή, πες μας στη συνέχεια τι έγινε. Ναι, λοιπόν, είχε από την αρχή ο Κύριος, είχε βάλει μέσα στην καρδιά μου την αγάπη για την προσευχή. Και έβλεπα ότι πολλά πράγματα άλλαζαν και διορθωνότανε όταν εγώ προσευχόμουν. Έβλεπα τα παιδιά είχαν μπει στην εφηβεία, παρότι είχαν αναγεννηθεί, άρχισαν κάποιες φορές να έχουν τις πτώσεις τους, τις δυσκολίες τους, θέλανε να πάνε με τις φίλες τους εδώ και εκεί. Εγώ έπεφτα στα γόνατα, προσευχόμουν, έλεγα Κύριε εσύ θα τα αναλάβεις, εσύ Κύριε θα τα αναλάβεις. Και έβλεπα να γίνονται θαυμαστά πράγματα, να αλλάζει η διάθεσή τους, να αλλάζει η καρδιά τους, να αλλάζουν οι απόψεις τους. Και αυτό με παρηγορούσε και μου δίνε πολύ κατεύθυνση δύναμη. Και δύναμη. Και επίσης ο αγώνας μου συνεχιζόταν με το διωγμό του Χρήστου και είχε γεννηθεί μέσα στην καρδιά μου μια μεγάλη επιθυμία να σωθεί. Γιατί τον αγαπούσα και ήξερα ότι και εκείνος με αγαπούσε και ότι ήταν δέσμιος των παθών του. Πολλές φορές όταν ήταν ήρεμος μου έλεγε δεν θέλω να τα κάνω αυτά τα πράγματα που κάνω, είναι τόσο άσχημα, δεν θέλω, δεν θα τα ξανακάνω. Σου ορκίζομαι. Το βράδυ τα ξανά έκανε πάλι. Ξανάρχιζε πάλι από την αρχή. Το καταλάβαινε έτσι, μου είναι ο Κύριος και εννοούσε ότι ήταν καθαρά δεμένος από το διάβολο και ότι ήταν τα δαιμόνια που τον κυβερνούσανε και έκανε και τις καταστάσεις μέσα στο σπίτι τις άσχημες και έξω τη ζωή του. Και κατάλαβα ότι και από τα κηρύγματα φυσικά που άκουγα και από το λόγο που διάβαζα ότι με την νηστεία και με την προσευχή αυτά τα πράγματα μπορεί ο Κύριος να τα καταπολεμήσει και με την εξήτηση. Και το έβαλα λοιπόν στόχο μου να σωθεί. Έκανα 1-2 φορές τη βδομάδα νηστεία, προσευχόμουν πάρα πολύ συχνά και μία μέρα, η ζωή του όμως εξακολουθούσε να είναι πάρα πολύ άσχημη. Δεν κρύβω ότι απογοητευόμουν πάρα πολλές φορές και έπεφτα κι εγώ και έλεγα τίποτα δεν γίνεται, δεν πρόκειται να σωθεί, χειρότερος γίνεται παρά καλύτερος. Πραγματικά ο διάβολος τον σκλήρινε, τον έκανε πάρα πολύ κακό, είχε πέσει στην αμαρτία. Με χέρια και με πόδια, αφού όταν ήταν καμιά φορά γαλήνιος, του έλεγα «Ζήτα το Χριστό, βρε Χριστό, μπορεί να σε ελευθερώσει» και έλεγε, μόνος του έλεγε, λέει «Μα δεν έχω ούτε μια τρίχα καθαρή, λέει, για να με πιάσει», λέει ο Χριστός, «από πού θα με πιάσει εμένα να με βγάλει». Mm. Δεν βγάζει τα καθαρά ο Χριστός, από τη βρωμιά μας βγάζει ο Χριστός, του συναισθανόταν ο καημένος. Και ένα βράδυ λοιπόν ήταν πάλι έτσι, είχε αργήσει βράδυ, ξημερώματα ήταν. Θα κάνω μια μικρή περιγραφή πώς ο Θεός έβλεπε την κατάσταση που ζούσε ο Χρήστος. Είχε ξημερώματα, ήταν γύρω στις 4 το πρωί, ξύπνησα και κάνω έτσι δίπλα, δεν είχε έρθει ακόμη στο σπίτι. Λέω πω, φούντωσε μέσα μου ένας θυμός, μια αγανάκτηση. Λέω αυτός δεν βάζει μυαλό με τίποτα, θα τα παρατήσω κι εγώ και θα τα αφήσω ας πούμε να πάει όπου θέλει κτλ. Ύστερα μετάνιωσα πάλι, πέφτω στα γόνατα, λέω «Κύριε, σε παρακαλώ, δείξε μου πού βρίσκεται». Και βλέπω μία όραση αδέρφια, ολοζώντανη και καταπληκτική. Εγώ δεν βλέπω πολλές οράσεις, σπάνια ο Κύριος μου δείχνει. Αλλά αυτή ήταν ολοκάθαρη. Βλέπω μία ομάδα ανδρών να τους έχει στριμώξει σε μία γωνία, μία ομάδα ουρακοτάγκων. Αλλά αγροί, αυτοί οι ροκοτάνκοι που είναι επιθετικοί και ξεσκίζουν, αγροί, όρθιοι στα πόδια τους και να χορεύουν γύρω τους, να χορεύουν και έτσι που ήταν το τρίχωμά τους μακρύ, έβλεπα μέχρι και τον κυματισμό του τριχώματος, εδώ, στα χέρια τους, τόσο. Και ουρακοτάνκοι διασκέδαζαν και τους αγρίευαν, οι άνθρωποι σπαρταρούσαν από το φόβο. Και μέσα στην ομάδα αυτή και ο Χρήστος. Mm. Και την όλη επίβλεψη όλης αυτής της σκηνής την είχε ένας τεράστιος γορίλας και κάμχαζε. Κατάλαβε, εγώ λέω, ο διάβολος και τα δαιμόνια του και τους έχουν στριμώξει, λέω.
Και πάνω που την είδα αυτή την όρεση, έφυγε και ο θυμός μου, λέω, εδώ πρέπει να αγωνιστούμε, κύριε, λέω, μόνο εσύ μπορείς από εκεί μέσα να τον βγάλεις. Ανθρώπινο χέρι δεν μπορεί, λέω, να μπει, θα ξεσκιστεί από, από τα δαιμόνια, μόνο εσύ μπορείς, κύριε, να τον βγάλεις, κατάλαβα. Και εκείνη την ώρα που τα σκεφτόμουν όλα αυτά και τα προσευχόμουν, ακούω το σασέρ, το βλέπω μπαίνει μέσα, καταλαβαίνετε άμα θα δείτε την εικόνα, μπορείτε να φανταστείτε πως θα ήταν ξημερώματα τώρα μετά από μια νύχτα πιωτού και πως μπήκε μέσα και τι φάτσα είχε. Τέλος πάντων, με το που μπήκε μέσα μου κοιτάει, μου λέει, ακόμα δεν κοιμήθηκες? Λέω, ξύπνησα και προσευχόμουν για σένα, λέω, και μου λέει, λέω, ξέρεις τι με έδειξε, λέω, κύριος μου δείξε, λέω, που ήσουνα. Πού ήμουνα, μου λέει, ενώ άλλες φορές με απόπαιρνε όταν ήταν έτσι. Πού ήμουνα, και περιγράφω αυτό που μου είχε δείξει ο Κύριος. Μόλις του το είπα, λέει, ακριβώς έτσι είναι. Ακριβώς έτσι ήμουν σε μια μπαρμπουτιέρα, λέει, και παίζαμε, λέει, μπαρμπούτι. Και αυτόν που είδες, μου λέει, το γορίλα, είναι, λέει, πρόεδρος των φορτωτών. Ένας, πραγματικά, ένας άνθρωπος τεράστιος σε ανάστημα ήταν. Και αυτός, λέει, έχει, λέει, την μπαρμπουτιέρα και επιβλέπει, λέει, αυτός, λέει, είναι, ας πούμε, και οι άλλοι, λέει, είναι, λέει, μπράβοι του. Αυτοί, λέει, μας έχουν, λέει. Ακριβώς, μου λέει, αυτό είδες. Τι θα κάνω, μου λέει, εγώ από εκεί μέσα, πώς θα πω. Λέω, κοίτα, χρήστο ανθρώπινο χέρι δεν μπορεί να σε βγάλει. Αλλά όμως, λέω, ξέρεις πώς μπορεί να σε βγάλει ο Χριστός. Mm. Μου λέει, το πιστεύεις? Το πιστεύω. Λέει, έλα να κάνουμε προσευχή. Με λέει, 5 ώρα το πρωί τώρα, ξημερώματα. Λέω, εγώ πάγωσα. Λέω, τώρα θα κάνουμε προσευχή. Με κοροϊδεύει, μήπως με αρχίσει πάλι με το... και με τις φωνές και με τις χειροδικίες και με αυτά. Τέλος πάντων, το βλέπω, γονατίζει. Από τη μια πλευρά του κρεβατιού εκείνος και από την άλλη γονατίζω εγώ. Είχε κάτι μαλλούρες, θα τις δείτε στη φωτογραφία. Και τον βλέπω, λοιπόν, έπιανε έτσι τα μαλλιά του, σαν να το τραβούσε. Εγώ φέρνω μια προσευχή τρεμάμενη, δεν τον άκουγα καθόλου, μόνο κάτι μουγκριτά άκουγα από εκείνη την πλευρά. Και εγώ παγωμένη και ένδρομη, λέω, τώρα τι να γίνει, τι θα γίνει τώρα, στα αλήθεια προσεύχεται και δεν φωνάζει και δεν τζιρίζει. Τέλος πάντων, φτάνει, μου λέει, φτάνει τόσο. Μετά από κάνα χρόνο μου ομολόγησε τι είπε σε εκείνη την προσευχή. Να το πω. Είπε, Θεέ της γυναίκας μου, εγώ δεν σε ξέρω. Λέει, εκείνη που σε ξέρει, λέει, ότι μπορείς να με βοηθήσεις. Αν μπορείς, κόψε μου τον μπαρμπούτι. Σηκώνεται λοιπόν την άλλη μέρα το πρωί, το μεσημέρι ξυπνούσε και ξεκίνησε να πάει στην μπαρμπουτιέρα που παίζανε. Το πάθος αυτό. Γιατί μου έλεγε. Μου το έλεγε, μιλούσαμε και μου το έλεγε. Έλεγε, όλα μου τα πάθη τα ελέγχω, αλλά τον μπαρμπούτι δεν το ελέγχω. Πιθανόν να σας αφήσω και στο δρόμο. Είχαμε κάτι κτηματάκια με τα οποία ζούσαμε, εισοδήματα και αυτά. Μου λέει, πιθανόν να σας αφήσω και στο δρόμο. Δεν μπορώ να το ελέγξω. Και το ζητάει εκείνη την ώρα, εκείνο το βράδυ, το ξημέρωμα, και πάει την άλλη μέρα να παίξει και δεν μπορεί, δένονται τα πόδια του έξω από την πόρτα της μπαρμπουτιέρας. Αυτά δεν μου τα ομολόγησε τότε, μου τα ομολόγησε μετά. Στη συνέχεια. Λοιπόν, και δεν μπορεί να ξαναπαίξει. Του κόβεται το μπαρμπούτι εκείνο το ξημέρωμα. Μας απάλαξε ο Κύριος από την καταστροφή και από την πείνα πιθανόν. Λοιπόν, και άρχισε να κάνει άλλα πράγματα βέβαια. Προχωρούσε πάλι ο καιρός, εγώ εκεί, νηστεία και προσευχή, νηστεία και προσευχή. Μια μέρα ξεκινάμε, λέει, θα πάμε μια εκδρομή. Πού θα πάμε? Στη Ρουμανία. Ένα πάμε. Θα πηγαίνουμε στη Θεσσαλονίκη. Από εκεί θα παίρναμε με το Ζουρπίδι θα πηγαίνουμε. Και ξεκινάμε λοιπόν να πάμε, κλείσαμε τα εισιτήρια και αυτά. Θα φεύγαμε από εδώ πρωί για να πάμε στη Θεσσαλονίκη να τακτοποιήσουμε διαβατήρια και θέσεις και τέτοια να τα δώσουμε στο πρακτορείο και θα φεύγουμε την άλλη μέρα, θα ταξιδεύαμε. Πάμε στο... τον περιμένω τώρα να έρθει. Θα φεύγαμε 7 η ώρα με το πρωινό, δίθεν, το πρώτο. Με το λεωφορείο θα πηγαίνουμε. Πάει 5 η ώρα το πρωί, πάει 6 η ώρα το πρωί, δεν ερχότανε. Λέω, πάει το ταξί, το χάσουμε. Έρχεται 7 παρά τέταρτο, 7 φεύγαμε. Η βαλίτσα στο χολ έτοιμη, τα παιδιά τέλος πάντων τακτοποιημένα τα πάντα, θα τα αφήναμε εδώ τα παιδιά, οι δυο μας τα πηγαίναμε. Ήταν μεγάλες πια, είχαν μεγαλώσει, ήταν 17 χρονών οι μεγάλοι, 15 οι μικροί. Θέλαν να μείνουν και μόνες τους αυτές να είναι στο σπίτι, με τα αδέρφια, στην εκκλησία κτλ. Λοιπόν, έρχεται, λέω, καλά, είπε, λέει, πάμε, φύγαμε, μου λέει, φύγαμε. Καλά, δεν κοιμήθηκες καθόλου, πώς θα πάμε. Φύγαμε, φύγαμε.
Τέλος πάντων, πάμε στη Θεσσαλονίκη, πάμε σε ένα ξενοδοχείο, τακτοποιούμαστε με το πρακτορείο, πάμε σε ένα ξενοδοχείο, λίγο πιο πάνω από την εκκλησία ήταν, τότε η εκκλησία ήταν στη Συγκρού. Αυτό γίνεται τώρα το 76, το Σεπτέμβριο, ναι, το 1976, Σεπτέμβρη μήνα. Ήρθε το απόγευμα, εγώ στα καρφιά ήμουν, ήθελα να πάω εκκλησία. Λέω, η εκκλησία να είναι τώρα εδώ 200 μέτρα από το ξενοδοχείο και εγώ να μην πάω στα αδέρφια. Τέλος πάντων, με είδε που κουνιόμουν και έμπαινα και έβγαινα στο δωμάτιο, στο μπαν. Λέει, τι έπαθες? Λέω, θέλω να πάω στην εκκλησία. Λέω, σε παρακαλώ, είναι. Λέω, να, εδώ παρακάτω είναι. Να πάω? Πάνε, μου λέει, πήγαινε. Είχε κοιμηθεί εντωμεταξύ, κάπως είχε ηρεμήσει. Λέω, εντάξει, και έλα, λέω, μετά ή να έρθω πάλι μόλις τελειώσει 9 η ώρα, να έρθω να σε πάρω από εδώ. Ετοιμάζομαι εγώ, λέει, θα έρθω κι εγώ, μου λέει, θα έρθω κι εγώ. Είναι σημαντικό αυτό που το λέω, γιατί πήγαμε λοιπόν, φτάσαμε στην εκκλησία, μπαίνουμε μέσα, είχε μια μακριά σάλα έτσι όπως ήταν η εκκλησία τότε, πάει κάθε κάτω τέρμα τελευταίος. Εγώ γονατίζω εκεί ανάμεσα στα αδέρφια και κάνω έτσι κάποια στιγμή και του σηκώνω τα μάτια μου και τον βλέπω και λέω, Κύριε, λέω, εγώ γεύομαι τέτοια ειρήνη μέσα μου, τέτοιο βάλσαμο έριξες, λέω, στην ψυχή μου, και αυτός, λέω, ταλανίζεται και ταλαιπωρείται, λέω, δέσμιος των δαιμονίων, πότε θα τον ελευθερώσεις, Κύριε, λέω. Και ανοίγει το στόμα μου και μου μιλάει γερμανικά ο Κύριος και μου λέει, in vier Jahren, σε 4 χρόνια. Μου λέει, ήξερα λίγα γερμανικά. Το κατάλαβα αμέσως. Εγώ πανικοβλήθηκα, λέω, 4 χρόνια θα περιμένω, Κύριε, να τον σώσεις με αυτή τη ζωή εγώ. Μισή να με τραβολογάει στον κόσμο και μισή να θέλω να είμαι στην εκκλησία σου ολόκληρη. Κύριε, λέω, σε παρακαλώ, δεν είναι να λαχτεί αυτό το πράγμα, πώς να το μάθω? Μόλις λοιπόν τελείωσε η εκκλησία, και εκείνη τη μέρα να κηρύξει ο αδερφός Ηλίας ήταν, να κηρύξει τον Αϊμάντο Σύρο, να κηρύξει. Και ο Χρήστος εκεί που ήταν μισομεθυσμένος από το χθεσινό του το ξενύχτη και την κρεπάλη του, να καταλαβαίνει, να παίρνει αποκάλυψη ότι η μικρή δούλη ήμουν εγώ και ότι ο Νεεμάνος Σύρος ο λεπρός ήταν εκείνος και ότι η μικρή δούλη με το λόγο του Θεού θα τον ελευθερώσει. Και μόλις τελειώνουμε μου λέει, αυτός εκεί πάνω ψυχολόγος είναι. Ό,τι έλεγε, λέει, έβλεπε σένα και εμένα και τα έλεγε. Σε ξέρει, λέει, προφανώς και γι' αυτό τα άλλα. Τέλος πάντων, ζυγώσαμε εμείς τα αδέρφια, τη χαιρετούσαμε. Εγώ ξεμοναχιάζονται να του πω Ηλία. Λέω, αδερφέ, ο Κύριος μου είπε ότι σε 4 χρόνια θα τον σώσει. Αλλά εγώ δεν μπορώ να περιμένω τόσα χρόνια. Μπορώ να βιάσω τον Κύριο. Μπορεί να αλλάξει τους χρόνους και τους καιρούς. Ο Κύριος μου λέει, γιατί δεν μπορεί. Ο Κύριος μου λέει, δεν έκανε τους χρόνους και τους καιρούς. Και βέβαια μπορεί. Βλέπουμε στη γραφή ότι μπορεί να συντέμνει τον χρόνο, μπορεί να αλλάξει τους στήσει του χρόνου. Άλλο γιατί με περιφύγει. Θα θερτήσω ότι θα το αλλάξω το χρόνο, δεν τον αφήνω σε 4 χρόνια. Εγώ μπορώ να περιμένω 4 χρόνια, λέω, με αυτή τη ζωή να ζούμε. Και φύγαμε, πήγαμε το ταξίδι τέλος πάντων. Το ταξίδι ήταν πάρα πολύ τρικυμιώδες. Μας είχε πάρει είδηση όλο το λεωφορείο, ήθελε να κάνει το δικό του, ήθελε. Ώσπου στα σύνορα, και τότε ήταν ο Τσεουσέσκου, επί Τσεουσέσκου, ήταν τα ρουμάνικα, τα σύνορα ελεγχόταν πάρα πολύ αυστηρά. Θέλανε να μας επιστρέψουν πίσω, γιατί με το διαβατήριό του δεν συμφωνούσε. Η φωτογραφία του διαβατηρίου δεν είχε μουστάκι. Και ο Χρήστος είχε αφήσει μουστάκι. Και οι Ρουμάνοι θέλανε να ξυρίσει το μουστάκι για να το βάλουν μέσα να είναι ίδιος. Και λέει, εμένα θα μου πούνε οι Ρουμάνοι να ξυρίσω το μουστάκι, εμένα. Δεν πάω πουθενά. Λέει, θα κάνεις όλη την εκδρομή, θα χαλάσεις, τον παρακαλούσε ο συνοδός που ήταν μαζί μας, ο Ζουρπίδης, ποιος ήταν, τέλος πάντων. Αδύνατο πράγμα, όσπου πήγανε μέσα οι άνθρωποι και κλάψαν και παρακαλέσαν τι κάνουν, λαδώσανε και μας αφήσαν και μπήκαμε με το μουστάκι μέσα. Τόσο δηλαδή γινόταν. Δεν λογάριζε τίποτα. Ένα λεωφορείο φουλ, σοβαροί άνθρωποι, όλοι μεγάλοι. Εγώ να ξυρίσω εγώ το μουστάκι. Όλοι πίσω. Και δόξα τω Θεώ, μας αφήσαν τέλος πάντων. Πήγαμε μέσα. Σε όλο το ταξίδι, εγώ να καίγομαι από το πνεύμα τάγιο, να ομολογώ, να ψάχνω να βρω αδέρφια, μήπως βρω ο Χρήστος να ψάχνει να βρει πού θα διασκεδάσει το βράδυ, πού θα πάει να γλεντήσει. Τότε ήταν όλα ελεγχόμενα με τον Τσαουσέσκου, δεν είχε νυχτερινή ζωή και τέτοια. Να σκάζει εκείνος που δεν έβρισκε νυχτερινή ζωή. Τέλος πάντων, πέρασαν οι μέρες, γυρίσαμε πίσω. Προχώρησε η ζωή μας. Εγώ όμως κόλλησα εκεί ότι θα βιάσω τον Κύριο και δεν θα περιμένω 4 χρόνια. Όταν λοιπόν
ήρθε σε αυτό το διάστημα, πέρασαν άλλα 2 χρόνια. 2 χρόνια πρέπει να ήταν, ναι, βέβαια, από το 76, το 79, το 76 ήταν, το 79 τον Μάιο άρχισε η σωτηρία σου. Εγώ εκεί, αγώνα, νηστεία, προσευχή, η ζωή μου συνεχιζότανε, δεν άλλαζε η ζωή του. Είχε όμως περισσότερο ζήλο για να ακούει τα πράγματα του Θεού. Μας έπαιρνε και βγαίναμε οικογενειακώς έξω και έλεγε για, ρωτούσε, μόνος του ρωτούσε, γιατί εκείνο, γιατί το άλλο, και μετά πήγαινε και τα έλεγε στους φίλους του. Και έφτασε σε ένα σημείο, είχα πάρει εγώ μερικές καινές διαθήκες, να τις έχω να δίνω, όπως μας αρέσει πάρα πολύ όποιον ομολογήσουμε, να το δίνουμε καμιά καινή διαθήκη. Και έπρεπε λίγο στεύωνε, λέω, τι γίνεται εδώ, και μετά ποιος τις παίρνει. Έψαχνα από εδώ, τις έβαλα αλλού και δεν τις βρίσκω. Έπαιρνε κρυφά από μένα καινές διαθήκες και πήγαινε και ομολογούσε τις νυχτερινές τις γυναίκες στα καμπαρέ που ήταν που πήγαινε και πήγαινε και τις έδινε καινές διαθήκες και τις έλεγε με αυτά θα λυτρωθείτε. Με αυτό θα λυτρωθείτε από τη ζωή που κάνετε. Κι εγώ με αυτό θα λυτρωθώ. Κι εγώ με αυτό θα λυτρωθώ το βιβλίο και εσείς με αυτό θα λυτρωθείτε. Αυτά τα ομολόγησε μετά. Λοιπόν, και πέρασαν τα χρόνια αυτά και εγώ τον αγώνα εκεί να αλατωθεί ο χρόνος, να αλατωθεί ο χρόνος. Και τώρα φτάσαμε στη βραδιά που ήρθε το ζευγάρι αυτό στο σπίτι μας Εδώ που είχαμε και μείνει εκεί που προηγουμένως. είχαμε μείνει. Δόξα τω Και μετά θα συνεχίσουμε να πούμε και για τα χρόνια πώς θα σμίκρινε ο χρόνος, θα το ολοκληρώσουμε μετά. Θεώ. Ωραία, να κάνουμε εδώ ένα μικρό διάλειμμα και στη συνέχεια θα μας πει η αδερφή Ευαγγελιώτη πώς ολοκληρώθηκε αυτή η ωραία σωτηρία του αδερφού μας του Χρήστου.
Συνεχίζουμε με το δεύτερο μέρος της ομολογίας των αδελφών μας. Τώρα θα ακούσουμε και την συνέχεια στη ζωή του αδελφού μας του Χρήστου, πώς ο Κύριος τον επισκέφτηκε, πώς ο Κύριος του φανερώθηκε, πώς ο Κύριος πραγματικά τον έπεισε μετά την αδελφή μας στην Ευαγγελία και τον ίδιο προσωπικά τον έπεισε για την παρουσία του και την ύπαρξή του και πώς βέβαια άλλαξε και τον ίδιο και ολοκλήρωσε αυτό το θαύμα της σωτηρίας. Αδελφέ Χρήστο, σε ακούμε στη συνέχεια. Και πάλι ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφή. Βέβαια, ξέχασα να σας πω ότι μετά από το Αμβούργο που έβλεπα αυτή την ολέα και έμαθα ότι αυτή που κηρύτανε ήταν ο στρατός της σωτηρίας, τις οποίες πήγα πολλές φορές κοντά εκεί, τους έβλεπα. Μάγιζαν αυτά τα οποία λέγανε, αλλά εγώ συνέχισα. Τέλος πάντων, τα χρόνια περάσανε. Το 77, πρωτού φτάσουμε τώρα να πω τη συνέχεια, το 77 με δύο φίλους μου λέει, είχαμε πάει η Ελβετία, στα Καζίνα εκεί, και τώρα μου λένε να πάμε για τα Ανατολικά Μπλοκ, δηλαδή Κωνσταντινούπολη, Ρουμανία, Αυστρία κτλ. Να μπούμε μέσα. Λέω, πάμε. Ετοιμαστήκαμε, ξέρω, το 77 τώρα η Βουλγαρία είχε φτώχεια, είχε εμείς λόρδι τότε. Πήγαμε και μπαίνοντας τώρα για να μπούμε για την Κωνσταντζα, να πάμε για Ρουμανία, συναντάμε την πόλη του Μπουργκάς, τον πύργο. Έξω από αυτή την πολιτεία το αμάξι άρχισε να βγάζει νερά. Ένα πεζό είχαμε. Λοιπόν, τι γίνεται αυτό, ένα βουλγαράκι μας έδεσε από εκεί. Αντί να το πάμε τώρα στα κρατικά τα γκαράζ εκεί, σκεφτήκαμε, λέμε, να βρούμε, πάμε στα κρατικά, ψήνουμε κάτι βουλγαράκι εκεί και μας έβαλε να βάλουμε τη κύλη και θα έρθουμε εμείς, λέει, να το δούμε, εντάξει. Μας είπανε που θα το βάλουμε, το βάλαμε και ένας άλλος μαζί μας πήγε σε ένα μέρος, λέμε τώρα ένα χοτέλ να μας βρείτε να μείνουμε όπου θα μείνουμε. Και πήγαμε στο Βουλγάρια, ένα πολύ ψηλό χοτέλ. Μείναμε το βράδυ εκεί, τέλος πάντων. Την άλλη μέρα πήγαμε το βράδυ ραντεβού να δούνε τώρα το απόγευμα, δε καλοκαιράκι ήταν.
τα ανοίξα, λέει, μπορούμε να σας κάνουμε μία, λέει, με φλάζα χτυπητή. Γιατί, λέει, πού να βρούμε τώρα πεζού φλάζα. Δεν θα πετάει τα νερά, όχι. Εντάξει, κάνω. Εκεί, λοιπόν, που το φτιάχναν, ανοίξαν το καπό, από βραδείς κάποια γνώρισα εγώ εκεί, την οποία πέρασε εκείνη την ώρα, στη μιλούσαμε ιταλικά μου αυτήνα. Και εκείνη την ώρα που πέρναγε αυτή, ανεβαίνανε δύο γιαγιούλες. Εγώ ήμουν τότε 41-42 χρονών, το 77. Και χωρίς να καταλαβαίνω βουργάρικα, από αυτά που τη λέγανε, πετάχτηκα και της είπα, γιατί δεν ακούς τις γιαγιές που σου μιλάνε. Λέει, από μένα, λέει, πάει πια. Και φύγε. Και βλέπω τώρα οι δύο αυτές γιαγιές προχωράνε σε απόσταση καμιά 15-20 μέτρα από τα μάξια. Πήγανε, χωθήκανε κάπου. Μετά από λίγο, όπως είμαι τώρα αφηρημένα εγώ και βλέπω, βλέπω κι άλλοι πηγαίνουν προς τα εκεί. Μετά από λίγο κι άλλοι πηγαίνουν. Λέω, Παύλο απέναντι, τους λέω τους δύο, να δω. Θα πάω να δω εκεί μέσα, λέω, τι είναι, καμιά καφετέρια είναι. Μπαίνει κόσμος μέσα. Μπαίνω μέσα και μόλις μπήκα, με έπιασε το Πνεύμα το Άγιο. Βλέπω από εδώ γυναίκες με τις μαντήλες και από εδώ οι άνδρες να είναι γονατισμένοι και να προσεύχονται. Και άρχισα να τα βάζω με τον εαυτό μου. Ρε αλήτη, να βρίζω τον εαυτό μου, πού πας, τι κάνει. Και να, τα μάτια μου άρχισαν να... που ήμουν πολύ σκληρός άνθρωπος. Λοιπόν, άρχισα να δακρύζω και ξαφνικά, έτσι όπως ήταν τώρα, και καθόμουν σε ένα πάγκο που για να καθίσει τον πάγκο έπρεπε πιάσει κάτι ξύλα, παλιό ξύλα εκεί, του 1977 τώρα λέω. Λοιπόν, σκόνεται μια γιαγιούλα από τα γόνατα και με πλησιάζει και με λέει, συγγνώμη μου λέει, Έλληνας είστε. Λέω, Έλληνας είμαι. Το μεταξύ, μη δε αυτή τώρα τα μάτια μου πω. Λέω, συγγνώμη, λέω, τι είναι εδώ πέρα. Με λέει, είναι η εκκλησία. Λέω, τι εκκλησία. Η εκκλησία του Ιησού Χριστού. Εκείνη την ώρα άνοιξε το μυαλό μου. Πρώτη φορά άκουγα, ενώ με μίλαγε, έκανα, δεν καταλάβαινα. Η εκκλησία του Χριστού, θα ρίξει, κάτι έγινε μέσα στο μυαλό μου και κατάλαβα ότι υπάρχει, ότι υπάρχει η εκκλησία του Χριστού. Κοίταξα από εδώ, κοίταξα από εκεί, έκλαιγα. Λέω και εσύ, λέω, από πού λέω τα ελληνικά. Είμαι, λέει, από απέναντι, από την Κωνσταντινούπολη. Και στη μικρατιατική καταστροφή ήρθαμε εδώ. Και παντρεύτηκα με ένα Βούλγαρο και με ευαγγελίσανε κάτι, λέει, Ρώσοι από την Αμερική που γυρνάγανε με το πλοίο και κάνανε μια στάση εκεί για μια-δυο μέρες και αναγεννήθηκα εγώ, λέει. Και εδώ είναι η Εκκλησία του Χριστού. Φεύγοντας, ας πούμε, μου λέει να σου πω και τ' άλλο, ότι ο Πύργος, η Μεσήμβρια, η Σοζόπολη, όλοι εδώ, λέει, ήταν Έλληνες, οι οποίοι σιγά σιγά επιστρέφουν στην Ελλάδα, άλλοι φεύγουν αλλού και τα λοιπά. Ελληνικές πόλεις, ναι, ελληνικές. Μεσήμβρια, Σοζόπολη, όλα αυτά. Λοιπόν, Πύργος λεγότανε παλιά. Μουργάς. Εντάξει, την ώρα που βγαίνουμε έξω, με συνοδεύει η γιαγιά, με λέει, εγώ θα προσεύχομαι για σένα. Λέω, έχω, λέω, μια γυναίκα, η οποία και αυτή, λέω, προσεύχεται σαν κι εσάς. Να προσευχόμαστε, λέει, είναι με τη μαντήλα που την είδα. Θα προσεύχομαι, λέει, κι εγώ για σένα. Αυτό ήταν. Αυτό το ταξίδι που πήγα μέχρι απάνω ήταν έλεγχος στη συνείδησή μου. Όπου πηγαίναμε δεν μπορούσα να αναπαυτώ πουθενά. Πουθενά. Αφού αυτοί οι δύο που είχα μαζί, τα χάσα. Πάω για ύπνο, λέω. Πάμε εκεί, δεν πάω πουθενά. Μέχρι που χάλασε και το αυτοκίνητο παραπάνω, κατεβάσαμε μηχανή στην Αυστρία, σε ένα, πά, σε περάσαμε τα λεπορία, γυρίσαμε πάλι πίσω. Από το 77 μέχρι το 79 η ζωή μου είχε γίνει κόλαση. Πουθενά δεν μπορούσα να αναπαυτώ, πουθενά δεν μπορούσα να βρω, και κάποια στιγμή έφτασα στο σπίτι και της λέω, τι γίνεται, λέω, με εμένα. Ούτε με το Θεό σου είμαι, αλλά ούτε με τον κόσμο είμαι. Πού θα πάει, λέω, το δικό μου αυτό το χάλι. Και βρήκε ευκαιρία εκείνο το βράδυ και μου λέει, θα έχεις να πάμε, λέει, εδώ απάνω, λέει, να πιούμε έναν καφέ. Λέω, πού θα με πας. Να σε πάω, λέει, στην Κέτη.
μια αδελφή από την εκκλησία. Πάμε λέω, πάμε. Πήγαμε, καθίσαμε στην κουζίνα, ένα τραπεζάκι χαμηλό έτσι, ανοίξαν το Ευαγγέλιο, μιλάγανε. Την ώρα που μιλάγανε, εγώ από μέσα μου έκανα σκέψεις. Λέω, άμα δεν γίνει και τίποτα απόψε, λέω, εξασφαλισμένη είναι η οικογένεια, τα νίκια τους τα έχουνε, το σπιτάκι τους, τα μαγαζιά, μην κοπανίσω, λέω, φύγω. Τώρα είχα βάλει στο μυαλό μου, φύγω για Νότια Αμερική, ήμουνα εκεί, τα ξέρω αυτά τα μέρη. Λοιπόν, κάποια στιγμή λέει η Κέτη, κύριε Χρήστο, λέει, θέλετε λέει, να κάνουμε λίγο, λέει, προσευχή. Λέω, εντάξει, λέω, πάμε να κάνουμε. Τι έχουμε να χάσουμε. Και πήγαμε και την ώρα που πήγα να γονατίσω, πήγα να πω το Πάτερ ημών. Και δεν το ήξερα. Τα μπέλεψα. Και λέω, θα σου μιλήσω τη δικιά μου, λέω, τη γλώσσα. Πιστεύω, λέω, ότι εσύ με καταλαβαίνεις, εννοείς αυτά που θα σου πω. Άρχισα να λέω δικά μου τώρα από μέσα. Χωρίς ήταν δυνατά, γονάτισα. Αλλά αισθανόμουν ένα αεράκι απάνω μου. Γιατί κουγέμαι, λέω, τι συμβαίνει. Πήρα την πολυθρόνα που ήμουν γονατισμένος, είχε μια απόσταση από τον τοίχο και την κόλλησα, λέω. Μου βάλαν, λέω, κανένα καλώδιο, λέω. Τι κάναν, λέω, στο μαξιλάρι, ψαχνόμουν. Δεν έχει τίποτα, λέω, τι γίνεται, καμιά πρίζα, έψαχνα να βρω. Κάποια στιγμή λέω, αφού λέω, μου είπαν ότι είσαι ο βασιλιάς του ουρανού, της γης και της θάλασσας, δείξε μου λέω κάτι από τη βασιλεία σου, που λες ότι είσαι βασιλιάς. Είμαστε στον τρίτο όροφο, η ώρα είναι 10:30 το βράδυ. Και βλέπω τώρα από πάνω, είναι τέταρτος όροφος, πέμπτος όροφος. Σκίζεται το ταβάνι και βλέπω τον ουρανό μετάστρα. Και την ώρα εκείνη, χωρίς να το καταλάβω, σήκωσα τα χέρια μου έτσι στον ουρανό και έλεγα, Πούπουλο, πώς γίνεται τώρα, λέω, να μην υπάρχει τώρα από πάνω μου ταβάνι τίποτα και να βλέπω τ' άστρα. Και επειδή είχα πει, δείξε μου κάτι από τη βασιλεία σου, που είσαι ο βασιλιάς, βλέπω να κατεβαίνει ένα σκεύος από τον ουρανό, που όταν ήρθε σε ορατή απόσταση από μένα, είδα ότι ήταν ένας θώρακας, όπως φοράγανε οι ρωμαϊκές λεγιώνες, στο χρώμα το μελιτσανί, ακριβώς, εδώ με χρυσά, εδώ στο λαιμό, και όπως κούθηκαν τα χέρια μου απάνω έτσι, αυτό πήρε το σώμα μου, την πλευρά του σώματος μου έτσι, και ήρθε και φορέθηκε απάνω μου. Πήγα να το πιάσω, δεν το έπιανα, αλλά το αισθανόμουν ότι φορέθηκε ο θώρακας επάνω μου. Λοιπόν, αλληλούγια, μια ειρήνη, γαλήνη ήρθε στην ψυχή μου. Αγάτεψα εγώ, αγάτεψα. Ένα πράγμα. Τελείωσε η προσευχή. Λέω, Βαγγελιό, ξέρεις τι φοράω, λέω. Λέει, τι φοράς. Φοράω, λέω, αυτό το πράγμα, λέω. Τι είναι, λέω, αυτό το πράγμα. Ανοίγουν Εφεσίους εκεί η επιστολή. Με δείχνουνε, ναι. Και μετά από λίγες μέρες, πως πήγαμε σε μια μουδιά, βλέπω όλη την πανοπλία. Την περικεφαλαία, την ασπίδα, τη μάχαιρα του πνεύματος, εκτός από τα παπούτσια. Τα οποία περάσαν πάλι κανένα δύο μέρες και είδα ότι φορέθηκαν στα πόδια μου κάτι πατοφλίτσες. Τέλος πάντων, έγινε αυτό και εκείνο το βράδυ που φύγαμε από εδώ, από αυτό το σπίτι και ήρθαμε εδώ, μόλις φτάσαμε εδώ στο σπίτι, λέω, ρε Βαγγελιό, λέω, δεν πάμε να κάνουμε λίγο προσευχή οι δυο μας, να ευχαριστήσω, λέω, το Θεό, να πω, ας πούμε, γιατί μέχρι τότε, αυτό που έλεγα, ήμουν γραφικός, γιατί ο Θεός της γυναίκας μου, εγώ που ζούσαμε στον κόσμο, δεν έχει Θεό ο κόσμος, όλος ο κόσμος στον πονηρό κοιτάς, δεν είναι, άρα μιλούσα αληθινά εγώ και λέω, πάντα έλεγα Θεέ της γυναίκας μου, γιατί εγώ δεν είχα Θεό. Λοιπόν, όταν ήρθα εδώ πέρα, λέει, να κάνουμε. Γονατίσαμε λίγο, 5 λεπτά, το πάμε να κοιμηθούμε εδώ, Αγγελιό. Πήγαμε μέσα. Η πρώτη φορά στη ζωή μου που κοιμήθηκα σαν το πουλάκι. Την ώρα όμως που πρωτού κοιμηθώ, βλέπω στο δωμάτιο μέσα
ένα χέρι να κρατάει ένα φως, να στράφει το δωμάτιο. Λέω, τι γίνεται εδώ πέρα, λέω. Βλέπω, λέω, ένα φως να στράφει το δωμάτιο. Λέει, λέει, ο Χριστός, λέει, εγώ με το κοιμήθηκα. Εγώ, η ζωή μου η παλιά, ήμουνα χαρκιά, νύχτα, τεμπέλης. Δεν είναι. Την ώρα, λοιπόν, που εγώ κοιμάμαι να ξυπνήσω, 7 και 25 το πρωί, πάει ο ύπνος. Σηκώνομαι από εκεί, Ευαγγελιό κοιμάται δίπλα μου, φεύγω από το κρεβατοκάμαρα, έρχομαι εδώ. Πάω εκεί σε αυτή την πολυθρόνα εκεί, γονατίζω. Αλλά κάποιος με σπρώχνει να έρθω στην προσευχή. Και την ώρα που γονατίζω, λέω, Θεέ μου, λέω, σε ευχαριστώ, αλήθεια είναι, λέω, αυτά. Άρχισα να λέω, Θεέ μου, ενώ έλεγα Θεέ της γυναίκας μου μέχρι τότε. Και εκείνη την ώρα βλέπω μπροστά μου, πάλι σε όραση, βλέπω ένα κόκαλο, ξερό. Το βλέπω, λέω, τι είναι αυτό το πράγμα τώρα, εκείς, από την πολυθρόνα. Το βλέπω ξανά, κοιτάζω, τι είναι, λέω, ένα κόκαλο μεγάλο, είτε από γάμπα, είτε από μυρό, πάντως από ανθρώπινο σκελετό. Τι είναι αυτό το κόκαλο. Και ξαφνικά χάνεται αυτή η όραση. Και βλέπω ένα μωρό όπως είναι γεννημένο στην κοιλιά της μάνας. Αλλά όχι 9 μηνών, 7 μηνών. Τώρα πώς το ένωσα, το Πνεύμα το Άγιο με το έδωσε και κατάλαβα ότι δεν ήταν 9 μηνών, ήταν 7 μηνών. Συνδεσμήθηκε ο χρόνος που θα γεννιόταν ο αδελφός. Εγώ όμως δεν ήξερα τίποτα γι' αυτά. Ο Θεός το έκανε. Και πάω μέσα και την ξυπνάω, λέω, Βαγγελιό, είδα, λέω, αυτά τα πράγματα. Τι είναι. Ανοίγει τον Εζεκίλ τον προφήτη. Με δείχνει όστα τα ξέρα. Έτσι ήσουν να μου λέει. Και ο Θεός λέει, σε πήρε, λέει, τώρα και σε ζωοποίησε. Το άλλο μωρό που είδα. Αυτό είναι η αναγέννηση που μιλάει. Εντάξει. Αισθάνθηκα ότι πραγματικά ήμουν ένας καινούργιος άνθρωπος. Βγαίνω στο μπαλκόνι. Περνώ ένα φύλλο από τη γλάστρα και λέω, αυτό το έκανε ο Θεός. Έπαιρνα πιο νερό από το ψυγείο ο Θεός. Άρχισε να ευχαριστήσει τον Θεό για όλα. Για όλα. Άνοιγα να αναπνεύσω, έλεγα ευχαριστώ Θεέ μου για το νερό, για τον αέρα, για όλα αυτά που μου χαρίζει. Και αντί για καλημέρα όταν έβγαινα έξω, καλημέρα με λέει μια, που είχε μια μπουτίκ εδώ παρακάτω. Καλημέρα, λέω, αλληλούγια. Αυτή με λέει, φτιαγμένος είσαι πρωί-πρωί, μου λέει. Δεν ξέρω. Λέω, αλληλούγια, λέω. Ξέρεις τι θα πει, αλληλούγια, λέω. Πήγα και την είπα, πάει, λέει, να κάνει ψώνιο. Και μεταδόθηκε μετά στην Καβάλα ότι ο Χριστάρας από την πολύ μαστούρα έφτασε να τρελάθηκε. Γιατί όποιον έβρισκα εγώ, όποιον έβρισκα, άρχισα να μιλάω για τον Χριστό. Με λέει, Χριστό, πρέπει να διαβάζεις κιόλα, μου λέει. Να διαβάζεις, γιατί λέει, όλο, λέει, όλο θα λες, λέει, αυτό θα σε περάσω, κύριε. Διάβασε, μου λέει. Λέω, και άμα διαβάσω, αφού δεν ξέρω γράμματα, πώς θα γίνει, λέω. Μου λέει, σε διάβασε. Και ανοίγω τώρα το γραφή, αντιγέννηση. Μέσα, γύρω από το κάμαρα και διαβάζω. Εν αρχή επίησε ο Θεός των ουρανών και τη γη. Εν αρχή επίησε ο Θεός τον ουρανό και τη γη, κάνω. Ανοίγει η πόρτα, έχει στα χέρια τις σαπουνάδες. Πήγε μέσα, μου λέει, τι κάνεις εδώ. Λέω, διαβάζω, δεν μου είπες, λέω, να διαβάζω. Διαβάζω. Πώς διαβάζεις. Λέω, να, εν αρχή ο Θεός επίησε τον ουρανό και τη γη. Το πώς εγώ, λέω, στο δημοτικό με ξυπνούσε η μάνα πρωί, λέω, για να μάθω το ποίημα. Και με έλεγε το πρωινό, το μυαλό είναι καθαρό, λέει, και θα τα μάθεις πιο εύκολα. Και εγώ λέω έτσι, όχι, μου λέει έτσι. Μετά άρχισα να διαβάζω. Και στον Εζεκίηλ, που λέει και το ψώμησε, λέω, στάσου ρε Βαγγέλη, γιατί να με ψωμίσει και εμένα, λέω. Κάθομαι εγώ να βγάζω, λέω, να διαβάζω και να κάνω. Δεν μπορώ, λέω, αυτά τα πράγματα. Πρέπει, λέει, να διαβάζεις, τέλος πάντων. Γονατίζαμε, προσευχόμασταν. Εδώ, πέρασαν καμιά δεκαριά μέρες, ούτε στο νερό εγώ βαφτισμένος, τίποτα, έτσι.
Λοιπόν, μια μέρα ήμασταν εδώ. Αυτό το ντιβάνι ήταν εδώ. Και προσευχόμασταν. Η πολυθρόνα είχαν φύγει, πήγαμε από εκεί. Το ντιβάνι αυτό το φέραμε από εδώ. Και ήμασταν εδώ και προσευχόμασταν. Και χωρίς να ξέρω τίποτα από εδώ, από την αποκάλυψη, από αυτά, χαμπάρ δεν έπαιρνα. Βλέπω μπροστά μου ένα όρος και βλέπω μια χρυσή πολιτεία μέσα. Mm. Και άρχισα να την περιγράφω τώρα αυτά τα οποία έβλεπα μέσα από την αποκάλυψη. Και δυναμώθηκε στην πίστη, αλλά πίστεψα κι εγώ ότι αυτά που λέει ο Λόγος του Θεού είναι αλήθεια. Ήλιο δεν έχει την έλεγα. Ναι, μέχρι αυτή τη λεπτομέρεια. Ναι, μέχρι αυτή τη λεπτομέρεια. Ναι, τα βλέπω αυτά τα πράγματα γιατί στα... Και άρχισα να σιγά σιγά. Και κάποια φορά με μίλησε ο Θεός και μου λέει, θα σε επισκέπτομαι, λέει, τη νύχτα και θα σε διδάξω, λέει, το λόγο. Πήρα την απόφαση να βαφτιστώ στο νερό. Δεν ήθελα. Ήρθαν εδώ ένα Σαββάτο. Χτύπησε το θηλοτηλέφωνο από κάτω και ήταν η Γογό, η Λιολιό, ήταν ο Γιώργος ο Κλειοπάνος, η Ντίνα, άλλος, τα παιδιά. Αυτή ήταν, νομίζω. Λοιπόν, εγώ όταν άκουω αδερφούς, τρελαινόμουνα. Δηλαδή, τέτοια αγάπη είχα για τους αδερφούς, που το σπίτι μου να γυμόταν 1200 άτομα, χαμπάρ δεν έπαιρνα. Ελάτε όλοι εδώ μέσα. Και ούτε με νοιάζει τι θα φάμε και τι θα πιούμε. Τίποτα. Όλοι εδώ. Λοιπόν, τέλος, ήρθανε. Όλα τα πάνω, πού μου χαρείς. Ήρθαν απάνω. Είπαμε τι είπα, μόλις άκουσα εγώ για προσευχή. Χαρά, χαρά για προσευχή. Κάποια στιγμή μου μιλάει ο Κύριος, μιλάει όχι εμένα. Μιλούσε για τους ασεβείς. Τι θα γίνει σε αυτούς που απειθούν στο Ευαγγέλιο για σένα. Όμως κι εγώ δεν έπαιρνα την απόφαση να βαφτιστώ στο νερό. Ακόμα. Και ασεβούσα στο Θεό. Δεν... Και κάποια στιγμή λέω για μένα, ήταν αυτή η προφητεία. Λέει, όχι λέει, ήταν λέει, για τους ασεβείς. Λόγω νιώθω γιατί την ώρα που μιλούσε η προφητεία αισθανόμουν να πέφτουν πάνω μου νερά, νερά, νερά. Το αισθανόμουν αυτά πάνω μου, τα νερά να πέφτουν. Λέω και για μένα άλλο που δεν βαφτίζομαι σκέφτηκα και τα λοιπά. Και κάποια στιγμή ήτανε 8.30 ώρα. Έτσι δεν ήταν Βαγγέλιο, καλοκαίρι. 8.30 ώρα και ζέστα είχε εδώ μέσα. Και λένε, αδερφοί, λέω, περάστε λίγο στο μπαλκόνι, να συμμαζέψω όλα τα μαξιλαράκια. Εγώ μαξιλαράκια αυτό. Τι είναι, δηλαδή, από την αρχή με έβαλε να υπηρετώ. Mm. Όλο τέτοιο πράγματα έβλεπα, ότι με έβαζε συνέχεια στην υπηρεσία. Σήμασα τα μαξιλαράκια που ήταν αδερφοί, τα έβαλα εδώ. Και γονατίζω τώρα εδώ πέρα μπροστά. Και την ώρα που γονατίζω, βλέπω τον εαυτό μου, να είμαι τόσος και να έρθει όλη μου η ζωή μέσα σε αυτό το ανάστημα, είδα όλη μου τη ζωή, όλο μου το παρελθόν. Και λέω τώρα πώς θα μπορώ να κυκλοφορώ όλο έξω με τόσο μικρό ανάστημα. Θα με τσάλαπα τον όλυλο. Και έβλεπα τα πόδια των αδερφών στο μπαλκόνι κανονικά. Και μόλις πήρα την απόφαση να κάνω το θέλημα του Θεού να βαφτιστώ, επανήλθα στο φυσικό μου ανάστημα. Και βγήκα και τη λέω, Βαγγελιό, πρέπει να βαφτιστώ όλο, είναι Σάββατο. Φωνάξε τον αδερφό, καλά, τι κάνει, λέει, υπομονή αύριο, λέει, Κυριακή, θα πάμε, λέει, να βαφτιστεί. Όλη τη νύχτα να περιμένω και να πω, τα ξημερώς. Δηλαδή, ό,τι έκανα, το έκανε το Πνεύμα το Άγιο μέσα μου. Δεν το έκανα επειδή μου έλεγε η Βαγγελιό και επειδή έλεγε. Ήμουν από τους ανθρώπους που ήθελα ό,τι γίνεται να με το βγει ο Θεός μέσα μου. Και μέχρι σήμερα αυτό μπορώ να πω, ότι άμα διαβάσουμε τον Ιώβ, τον οποίο το διαβάζω, και βλέπω, ας πούμε, πώς αυτοί οι παρηγορητές πηγαίναν εκεί και προσπαθούσαν με ανθρώπινες ενέργειες να πείσουν τον Ιώβ.
Και βλέπω ένα παλικάρι τώρα, όπως είναι ο Ηλιού, ο οποίος τον οδηγεί το Πνευματάγιο και τι είπε. Ο Θεός δύναται να καταβάλει αυτόν, ουχή άνθρωπος. Και κατάλαβα ότι το έργο του Θεού δεν είναι ανθρώπινο. Μόνο δια Πνεύματος Αγίου μπορεί ο άνθρωπος να υποταχθεί στο λόγο. Και από τότε ο Θεός με έδωσε και κατάλαβα ότι πρέπει να τον εμπιστευτώ κατά πάντα. Ότι η Ιερουσαλήμ θα κατοικηθεί ατυχίστως εξαιτίας των ανθρώπων και των κτήνων. Υπάρχουν κτίνοι μέσα μας, τα οποία όταν μπούμε μέσα στο θυσιαστήριο του Θεού, έτσι δεν είναι, υπάρχει ένας καθημερινός προκείμενος αγώνας, με προκείμενα γεγονότα μπροστά μας. Σε αυτά τα γεγονότα πρέπει να παίρνουν μια θέση την οποία μας δίνει ο Λόγος του Θεού. Αλλά πολλές φορές υπάρχει η αντίδραση. Και κατάλαβα ότι όλες οι ανθρώπινες προσπάθειες δεν μπορούν να σταθούν μέσα στην Εκκλησία του Χριστού. Ωραία, αδερφέ μας, πέστε μας πώς ο Κύριος σας βάφτισε Πνεύμα Άγιο. Ναι. Ήταν μια μέρα πάρα πολύ δύσκολη. Είχαμε μεγάλη πίεση, αντίδραση. Αισθανόμουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Και μέσα μου έλεγα, πού μπορώ να αντέξω λόγω μέσα σε αυτό το λαό. Αυτοί λοιπόν δεν είχαν τα μέτωπα τα δικά μου. Παρόλο ότι είχα κατάλαβα πλέον ότι όπου υπερίσσευσε η αμαρτία, υπερυπερίσσευσε η χάρη στο Θεό. Δηλαδή ο Θεός θα μου δώσει περισσότερο χάρη από τους υπολείπους, γιατί είχα πολλά μέτωπα τα οποία δεν θέλω να πω, γιατί εσχρόνεστε και λέγει, τι να πω δηλαδή. Που δεν με δίνει ο Θεός να πω, δεν θα πω. Όμως κατάλαβα ότι είχα δυσκολία και αισθανόμουν ότι έπρεπε να τους εγκαταλείψω και να φύγω. Δεν είμαι λόγο για αυτόν τον κόσμο. Αυτοί είναι άλλοι άνθρωποι, εγώ λέω. Είχα δηλαδή πειρασμό, δυσκολία. Σπίλια. Και πήγαμε για προσευχή. Ήτανε καμιά 6-7 αδέρφια ήμασταν. Και βάλανε το κασετόφωνο, βάλανε μια κασέτα του Ζινόπουλου. Ήταν αυτός ο καθηγητής που σας λέω που έλαβε το Πνευματάγιο. Η γυναίκα του, εγώ η γυναίκα μου, η Κέτη αυτή η αδερφή, και γονατίσαμε. Και ξαφνικά βλέπω αυτόν τον καθηγητή από απέναντι, τον οποίο μόλις γύρισα και τον είδα, ήτανε μέσα στο φως. Και κάποιος, σαν να τον έσπρωχνε κάποιος, να τον εσπρώξει να έρθει σε μένα. Το αισθανόμουν αυτό. Και τον βλέπω να σηκώνεται από εκεί, να διστάζει να έρθει, πότε έκανε μπρος, πότε πίσω, και ήρθε και απάνω μου, και μιλούσε ξένες γλώσσες, αυτός, βαπτισμένος με Πνεύμα Άγιο. Και μου λέει εμένα τώρα, λάλη Υιέ μου. Και εγώ γυρνάω, τον κοιτάζω. Έχει βάλει τα χέρια του επάνω μου και μου λέει, λάλη Υιέ μου. Λόγω, τι να πω όλο. Τα ακούνε τώρα όλοι οι αδερφοί, με κοιτάζανε. Λέω, τι να πω όλο. Τραβά το μαξιλάρα από κάτω, σκόνω μόρθιος και λέω, τι να πω. Και εκείνη την ώρα που λέω τι να πω, παίρνει ο Θεός τη γλώσσα μου και αρχίζει και μιλάει ξένα. Άρχισα να δοξάζω, να αναεννούν. Έλεγε ο αδερφός, το πνεύμα τα έλεγα εγώ, έλεγε. Και μας είπε ο Κύριος ότι είμαστε ομομήτροι, είπε, τι είπε. Δοξάστηκε το όνομα. Μαζί με αυτόν τον καθηγητή είχατε αναγεννηθεί. Μαζί. Λοιπόν, ο καημένος όμως αυτός δεν στάθηκε στη γραφή και χάθηκε. Γιατί πολλές φορές με έλεγε τι χρειάζεται εκείνο, τι χρειάζεται. Όλα χρειάζεται. Και κατάλαβα ότι τα γράμματα δεν ωφελούν για να αναπτυχθεί ένας χριστιανός. Είναι υπακοή. Αφού το λέει μέσα, δέξω το πώς το λέει. Άρα με έλεγε, πηγαίναμε να κάνουμε μια γύρα, ξέρω, στην παραλία. Εγώ το μυαλό μου ήταν όλο στο ρολόι. Η ώρα για την εκκλησία. Αυτός εντάξει ο καημένος. Καλά μην είσαι λέει φανατικός. Δεν είμαι λέω φανατικός, αλλά θέλω να είμαι στην ώρα μου. Μία το έκανε, δύο το έκανε, έχανα την ώρα μου εγώ. Με πιάνει ο εκνευρισμός. Του λέω δεν μπορώ όλο άλλο. Δεν τον είπα τίποτα, αλλά του λέω Βαγγελιό, θα με δώσει ένα κλειδί να πηγαίνω όλο. Πήγαινα, σημάζευα, σκούπιζα, έκανα τα πάντα μόνο. Αυτός σιγά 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 έφυγε.
Ευχαριστούμε τον Θεό πραγματικά. Ο Θεός ξεκινάει με τους εργάτες Του, τους βαφτίζει με το Πνεύμα το Άγιο και στη συνέχεια τους βάζει μέσα στο έργο του Θεού και θα ακούσουμε και στη συνέχεια πώς ο Θεός εργάστηκε με τον αδελφό μας τον Χρήστο, πώς έκανε το έργο εδώ στην Καβάλα, πώς έγινε η Εκκλησία. Αυτά θα τα πούμε στην επόμενη εκπομπή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό γιατί αυτά που ακούσαμε μέχρι τώρα, ο Θεός να είναι κοντά μας.